Και τώρα, σκοτεινές σκιές, καθοδηγήστε με στη νίκη. Ναι, η κάρτα που ήθελα. Τη βάζω ανάποδα και τελειώνω το γύρο μου. Θα κάνω. Σκοτεινή δύναμη το βαθμό. Σκύτω της συνήθειας. Иуда Искариони! Μόλις έγινε αυτό που δεν περίμενες. Το τέρας μου θα πάει στο νεκροταφείο όμως. Γάμω την παρήγεται. Και τώρα θα το αδείξω μετά.